Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε και πάλι Roblox μαζί με τον Tommy Gun Pro 44. Πηγαίνετε γρήγορα και κάτω το subscribe. Και οπότε βλέπετε μόλις άρχισε το βίντεο και άρχισε να χιονίζει. Σήμερα παίζουμε πάλι Αντάρκτικα. Το είχαμε κάνει και part 1, πηγαίνετε δείτε το γρήγορα και ξαναεπιστρέψτε εδώ πέρα για να καταλάβετε τι ακριβώς έχουμε περάσει μέχρι που φτάσαμε εδώ. Και όπως βλέπετε χιονίζει, οπότε σήμερα θα περάσουμε μια νέα περιπέτεια. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Ωραία, εγώ έχω να κάνω μια δήλωση. Μην κάθεστε και βλέπετε τα βίντεο του Κωνσταντίνου, ειδικά από την Ανταρκτική, γιατί τα δικά μου φαίνονται πιο σημεράκι και κάνω πιο πολλές φορές. Όντως, guys, έχει δίκιο. έχει δίκιο. Ωραία, τέλος πάντων, παιδιά. Ωραία, ήθελε αυτή τη δήλωση να κάνει. Πάμε να παίξουμε. Ωραία, παιδιά, πάμε να ετοιμαστούμε. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Καλά, εγώ ξέρω το αρχικό μόνο. Τέλος πάντων, τσάντα. Όπα, παπουτσάκια. Φόρσα και παπουτσάκια εγώ. Αυτή τη φορά φοράει και παπούτσια. Ναι, όντως. Λοιπόν, νομίζω είμαστε έτοιμοι, Θωμά. Μέρωσε κιόλας. Ωραία. Κάτσε το checkpoint, το έχω πατήσει. Ωραία, λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Δεν θα ξεκινήσω εγώ, έχει extreme χιονοθύελα. Α, ναι. Τώρα σε man, δες λίγο πόσο πυκνό είναι. Οκ, ναι. Τέλος πάντων. Ας περιμένουμε, παιδιά. Ας περιμένουμε. Ωραία, παιδιά. Όπως βλέπετε, άλλαξε. Πήγε στο moderate από το extreme. Πάμε! Έχουμε μόνο 48 δευτερόλεπτα, Θωμά. Πάμε, τρέχουμε. Πάμε. Ω, τι είναι αυτό? Ω, πάρε με τύφλος ο ήλιος. Πολύ φωτεινός. Όπα. Τι! Guys, τι είναι αυτό? Τι έμαθες? Νομίζω πέθανα. Oh shit. Όχι. Κάτι έπαθα. Παιδιά, δεν ξέρω τι έχω πάθει. Guys! Όχι! Πού είμαι? Έφαγε πολύ ξύλο. Κάτσε, πού είμαι εγώ? Εγώ δεν ξέρω για σένα, εγώ 100% δεν ξέρω τι είναι. Εγώ έχω 85% και είμαι ακριβώς εκεί που με έριξε η χιονοθύελα. Εδώ είναι τώρα, προχώρη. Μάλλον να μας έβγαλε αυτό το warning και πρέπει να κρυφτούμε πίσω την πέτα. Τι δίκα δίπλα με εδώ ρε φίλε, κοιμήθηκα. Ο Θωμάς έρχεται. Έφτασε, παιδιά. Είμαστε δίπλα-δίπλα. Αν θυμάμαι σωστά, έχω 2 ζωές ακόμα. Εντάξει, καλά είναι. Ναι, και εγώ 2 ζωές είμαι και στη δεύτερη είμαι 85% άστα. Ωραία, μπρο. Άρα, μπρο, μέχρι να φτάσουμε εκεί πάνω, πόση ώρα θα περάσει τώρα? Δηλαδή εδώ ας πούμε μόνο το αφήσεις. Ναι, νομίζω όντως έχει καλή. Ναι, όντως. Ναι, όντως. Το θέμα είναι να μας φέρει κάτι το λόγο και μετά αρχίσουμε πάλι να ανέβουμε και να μας πάρει το extreme. Ναι, όντως. Ω, φαντάζεσαι, κάτσε. Περίμενε, δεν έχουμε και πολλά δευτερόλεπτα. Για να μην μας έχει βγάλει τόση ώρα, μάλλον τελείωσε. Έλα, τελείωσε, δεν βγάλει τώρα. Πάμε. Καλά, ναι, όντως. Πάμε τώρα να περάσουμε αυτά τα easy. Ναι, όντως, easy. Easy, bro. Ναι, easy. Είναι full easy. Και απλώς με μια Ναι, οκ. Όπα. Α, ναι, από εδώ. Οκ, παιδιά, το περάσαμε κι αυτό. Ναι. Τι είναι? Όχι. Δεν είμαι σίγουρος. Το είδατε, παιδιά. θυμάστε την πρώτη φορά που ήταν εδώ. Όχι, παιδιά, θα έλεγα να πάμε από το safe. Όχι, δεν έχει δείξει το προηγούμενο όλοι να πάνε να το δείτε. Ναι, είχαμε δείξει ότι αν πηγαίναμε από το επικίνδυνο τι θα παθαίναμε, αλλά εμείς διαλέξαμε να πάμε από το safe. Πρόσεξε εδώ πέρα, Θωμά, γιατί είναι λίγο... Ναι. Είναι μούλικο το σημείο εδώ. Είναι λίγο πονηρούτσικο. Όπα, κάτσε. Όπα, τι είναι αυτή η σκάλα, ρε! Ω, παιδιά, μας τύφλωσε ο ήλιος. Κάτσε, πω. Μάλλον ο ίδιος φίλε, με τα καλά, από κινητό και από τάμπλετ δεν θα είστε. Τι είναι αυτό? Όχι, σκαρφαλώνουμε. Για πάρε εδώ να αρχίσει να σκαρφαλώνεις. Ναι, παιδιά, κοιτάξτε λιγάκι πόσο καλός είμαι. Πήγαμε, άστε. Κοιτάξτε από κάτω μου ο Θωμάς, φυσικά και εγώ θα ήμουν πρώτος. Ναι.
Έλα. Εν τω μεταξύ αυτά τα παγάκια εδώ πέρα γλιστράνε από ό,τι ξέρω. Πήγαινε σε παγάκια να δω λίγο κάτι αυτά την ηλία. Πήγαινε. Οκ, wait. Το φτάσαμε. Τι κάνει. Α, touch. Ναι, touch, guys. Λοιπόν, εδώ το παζούλια. Ναι, όντως. Υπάρχει κανένα σχεδοπία, αλλά Ναι. Περίμενε, είμαι λίγο FK, περιμένετε, είμαι λίγο FK. I'm back. I'm back. Οπα. Παιδιά, παραλίγο να πεφτά και αν έπεφτα, πάει το βίντεο. Δεν θα είχαμε άλλο. Προχωρά γιατί δεν βλέπω καν. Όταν πηγαίνεις μπροστά μου δεν βλέπω καν τι γίνεται μπροστά μου. Είναι λίγο δύσκολο. Όχι! Ήρεμα θέλω να σου πω. Πρέπει να είναι λίγο. Το παιχνίδι είναι λίγο τσι. Ναι. Δεν έχεις πέσει κάτι 5%. Δεν είναι μόνο σίγουρα. Φοβήθηκα ρε μπρο, έπεσα φουλ. Πω ρε μπρο. Καλά παιδιά, περιμένετε να ανέβω. Το ανέβηκα! Από πού πάμε? Από εκεί. Λοιπόν, από εδώ και πρόσεχε, από εδώ τρέχα. Κάτσε, αν πηδήξω τώρα τι θα γίνει? Τι? Αν πηδήξω τι θα γίνει? Δεν παίρνει να μάθει. Όπα. Παιδιά, είμαστε στο ψηλότερο βουνό. Κοίτα απέναντι. Ή όχι, αυτό εδώ μπροστά είναι, έλα. Πάμε! Παιδιά, εγώ λόγω εμπειρία έχω συζητήσει με τον Νικόλα που το έχουμε κάνει. Όλη την αντακτική. Όπα! Παιδιά, το φτάσαμε! Φτάσαμε, να το. Guys, το φτάσαμε! Εδώ είναι. Ναι! Τέλειο. Κάτσε εδώ, έλα να μας βγάλει μια φωτογραφία να μην στοιχεί. Ναι, έτσι, παιδιά. Με τον ίδιο φόντο, έτσι. Οκ. Εδώ. Να φύγω εδώ, μπράβο. Περίμενε εδώ, κάτσε, δείτε εδώ να μην στοιχεί φωτογραφία. Ωραία. Ναι. Πάμε. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, παιδιά, εδώ φτάσαμε στο Ωραία. τέλος της Ναι. Πάμε. Σας αρέσει? Λοιπόν, και τώρα που είμαστε μεγάλοι στο σπίτι, άμα κάνεις λάθος, θα σε πάει έμεινο. Α, ξέχασα να πω, όσοι θέλετε να παίξουμε μαζί ανταρκτικά, φυσικά θα γράψετε κάτω στα σχόλια, γιατί νομίζω έχει πλάκα να παίζεις και με περισσότερους αυτό το παιχνίδι. Άμα θέλουμε καμιά 50, Ναι. παιδιά. Πάμε από εδώ, guys. Οκ, πάμε από εδώ. Guys, μόλις κατεβήκαμε και την κατηφόρα και ναι, από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα από ό,τι φαίνεται δεν πήγε τόσο καλά το ταξίδι του. Ναι, από ό,τι φαίνεται ούτε το Θωμά θα είναι καλό το ταξίδι. Μάλλον φαίνεται ότι εγώ θα φτάσω στο επόμενο checkpoint και θα είμαι 0. Ναι, παιδιά, όσο βλέπετε όσο ανεβαίνουμε τα level γίνονται και πιο δύσκολα. Οκ, ας περιμένουμε να έρθει ο Θωμάς. Βασικά, ήρθε ο Θωμάς. Ωραία, πάμε. Αυτό το έχω παίξει 3-4 φορές. Φαντάσου σε κάτι αν δεν έχω παίξει καθόλου. Οκ. Εννοείται το για να συνεχιστεί η σειρά και οι δύο θα κάνουμε αυτά. Άμα το κάνουμε θα φτάσουμε στο checkpoint. Είμαστε αν είναι off camera. Δηλαδή Ναι, δεν είναι. όντως. Ωραία. Ωραία, μην πάρε τα δέντια εδώ τώρα. Ας περιμένουμε λίγο μέχρι να έρθει. Ναι, όντως. Οκ, παιδιά, περάσαμε και αυτό το εμπόδιο. Ναι, γενικά ήταν λίγο βαρετό εμπόδιο. Όπα, παιδιά, κοιτάξτε, τώρα κατεβαίνουμε. Ναι, θα κατέβεις 1200 μέτρα. Μην πηδάς! Οκ. Με φοβίζει λίγο αυτό. Ωραία, εγώ 4%, δεν ξέρω τι πάλι έφτασα. Ναι, εγώ είμαι 36%. Εγώ, παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα είμαι 36% και αν... Ναι, δεν θέλω να χάσω καθόλου. Όπα, Από το κάτω δεν παίρνουμε άλλο. ωραία, τέλεια. Εντάξει, άλλο τα φούσκα, αυτά δεν είναι δύσκολα. Οκ, guys, τα λέμε σε αυτά εκεί πέρα που βλέπετε. Ωραία, παιδιά,
Ναι, περάσαμε ένα εύκολο level, αλλά φτάσαμε σε ένα πολύ δύσκολο level. Δεν βλέπω να πηγαίνει καλά. Δεν θα πάει πολύ καλά αυτό. Όσους ξέρουν, εδώ είναι λίγο δύσκολο. Καλή επιτυχία. Ναι. Να παίξω αυτά τα τυφλάκια εδώ. Αυτό το τυφλάκι, πρόσεχε. Τώρα είναι τυφλάκι. Μόλις κάποιος έπεσε μου φάνηκε. Κοίτα λίγο από κάτω, με τη ψυχραιμία. Μη μου το λες, περιμένετε. Το έκανα! Guys, το έκανα! Παιδιά, κοιτάξτε πόσο ψηλά είμαστε. Και εγώ φτάνω. Έλα, πάμε. Όχι! Καλή νύχτα, εσύ. Θωμά. Πέθανες. Α, όχι ρε. Εσύ πέθανες κάτω. Α! Πέθανες. Όχι, δεν πέθανα. Μην πειράς, ρε. Ήρεμα, δεν πειράζει. Κάτσε, παιδιά, περιμένετε γιατί είναι πολύ. Α! Όχι, όχι κι άλλο, θα πεθάνω. Έχει κι άλλο από κάτω. Βλέπεις το κάμπ. Προχώρα πολύ αργά, παιδιά, γιατί δεν θα πάει καλά αυτό. Κοίτα αριστερά το βλέπεις το κάμπ. Ναι, πρέπει εκεί να φτάσουμε. Εκεί. Εκεί. Δεν θα πάει καθόλου καλά. Να το πάρει τελειώσει εδώ, γιατί δεν νομίζω να βγαίνει το άλλο. Δεν ξέρω το άλλο. Δεν μπορώ να υπολογίσω τι είναι το άλλο. Δεν ξέρω. Οκ. Όχι. Όχι ρε μπρο. Το λέω σιγά σιγά. Πέθανες. Ναι, Πέθανες. ναι. Όχι. Παιδιά, δεν πήγε τόσο καλά αυτό. Για σένα. Κάτσε τώρα να κάνεις όλη τη δουλειά ο κάμερα, Για κάτσε να σε δω. Παιδιά, κάτσε να ετοιμαστώ πάλι και πάλι από την αρχή. Άρχισε. Ωραία. Οκ, guys, τα λέμε όταν φτάσω εκεί. Λοιπόν, παιδιά, έφτασα εδώ πέρα που σκοτώθηκα πριν. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ αυτό που μου έγινε. Περιμένετε, το βλέπετε το κάμπ εκεί πέρα που είναι. Ναι, οκ. Λοιπόν, το κατεβα... Έλα, το έχουμε. Νομίζω, guys, είμαστε πολύ κοντά. Λοιπόν, έλα, σε παρακαλώ. Ωραία, έλα. Όπου να είναι το κάνω, παιδιά. Παιδιά, έφτασα επιτέλους από πόση ώρα. Ωραία, μπρο. Περίμενε λιγάκι. Τι κάνει ο Θωμάς? Πού είναι? Θωμά. Όπα. Ρε, αυτός κοιμήθηκε. Ρε, ξύπνα, έφτασα. Τι γίνεται, έλα. Ρε, τι έγινε ρε, κάτσε, δεν έλειψα για πολύ ρε μπρο, μόνο για μία ώρα έλειψα. Τι έγινε την τύχη μου μέσα? Ποιος φωνάζει απ' έξω, εσύ είσαι? Ναι ρε, έφτασα μετά από πολλή ώρα. Ρε μπρο, για μία ώρα έλειψα. Τελευταία φορά που μπήκα στη σκηνή ήταν η νύχτα, αλλά εντάξει, όχι, δεν σχολιάσω. Ναι, μπρο, εντάξει, τέλος πάντων. Ωραία παιδιά, ας υποθέσουμε ότι ο Θωμάς δεν κοιμότανε. Δεν θυμόμουν να σας λέω. Το μετωπριόνι ήμουνα. Ναι, τον άκουγα ότι ροχάλιζε, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Εύχομαι να σας άρεσε η νέα περιπέτεια που περάσαμε μαζί με εδώ το Tommy Gun. Εδώ πέρα το βλέπετε με το μαλάκι το ξανθό. Φυσικά θα γίνει part 3. Γιατί παιδιά σε ένα part 2 δεν βγαίνει όλο αυτό, παιδιά. Δεν βγαίνει όλο αυτό. Βλέπετε εδώ πέρα ροχάλιζε τόση ώρα κοιμόταν και τώρα έχει πάθει κοκοπλόκο. Τι? Ήταν το πριόνι. Ποιο πριόνι ρε? Σε ρε ψεύτη. Τέλος πάντων παιδιά, ναι, λέει δικαιολογίες τώρα. Τέλος πάντων, ωραία, αυτό ήταν το βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε, πατήστε like, subscribe και στα δύο κανάλια, Κωνσταντίνος Gamer και Tommy Pro 44. Γρήγορα σπάστε το, όπως είστε, γρήγορα, έτσι, να σας βλέπω το πατάτε. Και να γράψετε στα comment τι άλλο θέλετε να κάνουμε, βασικά θα γίνει και το part 3 φυσικά. Αλλά αυτά, οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!